Γεια χαρά σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο του Μαθηματικά Online. Είμαι ο Διονύσης και εύχομαι να σας βρίσκω όλους και όλες καλά. Βρισκόμαστε στο κεφάλαιο της ευθείας, στην πρώτη ενότητα που έχει να κάνει με την ευθεία. Ξεκινήσαμε την προηγούμενη φορά με την εισαγωγή όσον αφορά τη θεωρία του συντελεστή διεύθυνσης και είδαμε κάποιες πρώτες εφαρμογές. Σήμερα θα συνεχίσουμε με τις υπόλοιπες και όπως σας έχω προαναφέρει, η ενότητα της ευθείας θα ολοκληρωθεί σε 3 ενότητες, σε 3 βίντεο δηλαδή. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Στην πρώτη μας εφαρμογή μας δίνει 2 σημεία, α και β, και μας ζητάει να βρούμε την εξίσωση της ευθείας. Ενώ στο δεύτερο ερώτημα μας ζητάει να βρούμε την εξίσωση της ευθείας β, γ, όπου γνωρίζουμε τα σημεία β και γ. Εδώ λοιπόν θα χρησιμοποιήσουμε τον τύπο που είπαμε και στο προηγούμενο μας βίντεο, που λέει ότι ο συντελεστής διεύθυνσης που διέρχεται από 2 σημεία α και β είναι ψ2 μείον ψ1 προς χ2 μείον χ1. Άρα μπορώ λοιπόν, έχοντας το συντελεστή διεύθυνσης και έχοντας κιόλας και ένα σημείο από το οποίο διέρχεται, που γνωρίζω ότι θα είναι το α και το β, ένα από τα δύο θα βάλω στο τέλος, θα μπορώ λοιπόν να βρίσκω την εξίσωση της ευθείας μου. Εδώ λοιπόν θέλει λίγο προσοχή, γιατί είχαμε πει ότι για να μπορέσουμε να ορίσουμε συντελεστή διεύθυνσης ψ2 μείον ψ1 προς χ2 μείον χ1, θα πρέπει το χ2 με το χ1 να μην είναι ίσα μεταξύ τους. Στην ειδική περίπτωση λοιπόν που το χ1 είναι ίσο με το χ2, τότε δεν ορίζεται συντελεστής διεύθυνσης της ευθείας και η εξίσωσή μας θα είναι χ ίσον χ0, χ ίσον χ1, έτσι. Οπότε πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε να δούμε την εφαρμογή μας. Για το πρώτο ερώτημα μας ζητάει την ευθεία αβ, άρα θα πρέπει πρώτα να βρούμε το συντελεστή διεύθυνση της αβ, που θα είναι ψβ μείον ψα προς χβ μείον χα. Αντικαθιστούμε τις τεταγμένες που μας δίνει η διάσκηση, οπότε θα έχουμε 5 μείον το μείον 4 προς 4 μείον 1. Κάνοντας τις πράξεις θα έχουμε 9 προς 3, δηλαδή 3. Άρα ο συντελεστής διεύθυνσης είναι το 3. Άρα ποια είναι η εξίσωση της ευθείας μας εδώ? Είναι ψ μείον, προσέξτε τώρα, είτε ψα βάλετε είτε ψβ είναι το ίδιο πράγμα, γιατί περνάει και από το α και από το β. Άρα θα κρατήσω το α και θα έχουμε αυτήν εδώ την εξίσωση. Θα μπορούσατε να χρησιμοποιήσετε δηλαδή τον τύπο ψ μείον ψβ να ισούται με λάμδα αβ επί χ μείον χβ. Αφού περνάει δηλαδή και από το α και από το β, μπορείτε να αντικαταστήσετε είτε το ψα με χα, δηλαδή χα ψα, είτε χβ ψβ. Προσοχή, όχι π.χ. ψα και εδώ χβ. Εντάξει. Οπότε πάμε λοιπόν να κάνουμε την αντικατάσταση. Κάνοντας την αντικατάσταση θα έχουμε ψ μείον το μείον 4 ίσον με 3 επί το χ μείον 1. Κάνω την επιμεριστική μου και βγάζω τις παρενθέσεις. Θα έχω ψ συν 4 να κάνει 3χ μείον 3. Χωρίζω και ως προς ψ. Άρα θα είναι 3χ, πάω από την άλλη το 4 θα γίνει μείον 4 και τελικά έχω ότι η εξίσωση της ευθείας μου είναι η ψ ίσον 3χ μείον 7. Και έτσι ολοκληρώθηκε το πρώτο ερώτημα. Ομοίως θα δουλέψω στο δεύτερο ερώτημα. Θα χρησιμοποιήσω πάλι τον τύπο. Εδώ όμως θέλω να προσέξετε το εξής, ότι αν πάρετε λάμδα β γ και αντικαταστήσετε, δηλαδή ψ γ μείον ψ β προς χ γ μείον χ β, τα χ και στα δύο είναι ίσα. Άρα αν αντικαταστήσετε αυτόν τον τύπο θα σας βγει ο παρονομαστής 0. Άρα δεν μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτόν εδώ τον τύπο. Άρα από τη στιγμή που έχω ότι οι τετμημένες μου είναι ίσες, σε αυτό που σας είπα προηγουμένως, η εξίσωση λοιπόν της ευθείας θα είναι η χ ίσον χ0. Και πάτε λοιπόν να βάλετε το χ0 που σας το δίνει ήδη. Δηλαδή το χ0 εδώ είναι το 4 και στα 2. Οπότε χ ίσον χ0 είναι η εξίσωση μου εδώ πέρα, δηλαδή η χ ίσον 4. Η αιτιολόγηση ποια είναι εδώ? Επειδή έχουμε την ίδια τετμημένη, δηλαδή χβ με χγ είναι ίσα, η ευθεία βγ, για την ευθεία βγ δεν ορίζεται συντελεστής διεύθυνσης και έτσι λοιπόν έχουμε ότι είναι μια κατακόρυφη, ουσιαστικά στον άξονα, μια κάθετη δηλαδή στον χ-χιτόνος, δηλαδή είναι η εξίσωση χ ίσον χ0. Αυτό να θυμάστε, όταν δεν ορίζεται συντελεστής διεύθυνσης σημαίνει ότι η εξίσωση της ευθείας μου είναι η χ ίσον χ0. Και επειδή μου δίνει το χ0, είναι το 4 ουσιαστικά, απαντάω ότι η εξίσωση της ευθείας μου είναι η χ ίσον 4 και έτσι ολοκληρώθηκε. Δεν έχει νόημα δηλαδή να πάτε και να αντικαταστήσετε στον τύπο, γιατί θα σας βγει ο παρονομαστής ίσως με το 0. Και έτσι ολοκληρώθηκε και η εφαρμογή μας, απλή εφαρμογή του τύπου, τίποτα παραπάνω.
Περνάμε τώρα στην επόμενη εφαρμογή, η οποία θα πρέπει να πούμε μια θεωρία εδώ πέρα. Είδαμε στο προηγούμενο μας βίντεο ότι μία ευθεία και ένα διάνυσμα όταν είναι παράλληλα έχουν τον ίδιο συντελεστή διεύθυνσης. Εδώ λοιπόν θα το πάμε λίγο παραπέρα και θα δούμε τις συνθήκες της καθετότητας και της παραλληλίας των ευθειών. Αυτό λοιπόν που θέλουμε να δούμε εδώ είναι ότι αν έχουμε δύο ευθείες ε1 και ε2, έστω λοιπόν ότι έχω ε1 και ε2 δύο ευθείες, και στο πούμε ότι κάθε μία έχει τους αντίστοιχους συντελεστές λάμδα 1 και λάμδα 2. Εάν λοιπόν τα διανύσματα δ1, χρησιμοποιώ και διανύσματα εδώ, δ1 και δ2 είναι παράλληλα προς τις ε1 και ε2 αντίστοιχα, τότε δείτε τι ισοδυναμίες θα έχω. Η ε1 θα είναι παράλληλη με την ε2, αν και μόνον εάν το δ1 θα είναι παράλληλο με το δ2, προφανώς, γιατί αφού το δ1 είναι παράλληλο με την ε1 και το δ2 είναι παράλληλο με την ε2 και οι ευθείες ε1 και ε2 είναι μεταξύ τους παράλληλες, αυτό σημαίνει ότι και τα διανύσματά μου θα είναι παράλληλα μεταξύ τους, και αυτό τι συνεπάγεται? Ότι τα λάμδα τους, λάμδα 1 θα είναι ίσο με το λάμδα 2. Μια πάρα πολύ σημαντική συνθήκη παραλληλίας, η οποία μου λέει ότι δύο ευθείες ε1 και ε2 είναι παράλληλες μεταξύ τους, αν και μόνον εάν οι συντελεστές τους διεύθυνσης είναι ίσοι. Πάρα πολύ σημαντικό. Και ισχύει και επίσης και ότι ε1 είναι κάθετη στην ε2, αν και μόνο εάν τα αντίστοιχά τους διανύσματα είναι κάθετα μεταξύ τους, που αυτό σημαίνει ότι τα λάμδα τους, αν τα πολλαπλασιάσω, θα μου βγάζουν -1. Αυτή είναι η συνθήκη καθετότητας των ευθειών, δηλαδή δύο ευθείες είναι κάθετες μεταξύ τους, αν και μόνο εάν το γινόμενο των συντελεστών διεύθυνσής τους μου βγάζει -1. Βέβαια, εννοείται πως όταν λέμε ε1 είναι παράλληλη με την ε2, εννοούμε ότι οι ευθείες είναι παράλληλες, αλλά μπορούν και να συμπίπτουν. Έτσι, είναι το ίδιο πράγμα. Δηλαδή, και να συμπίπτουν οι ευθείες, πάλι ισχύει το ίδιο πράγμα. Είναι σαν να έχουμε ότι είναι παράλληλες. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο για να χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να βρούμε τα λάμδα μας πλέον, είτε θα μπορούμε να τα βρούμε είτε με τους τύπους που είδαμε προηγουμένως, δηλαδή εφαπτωμένοι της γωνίας που σχηματίζουν με τον άξονα χιχιτόνος, ή αν περνά από δύο έτσι σημεία ψβ, ψ2 δηλαδή -1 προς χ2 -χ1, ή αναλόγως τώρα αν μας λέει για κάποια συνθήκη, δηλαδή ότι μια ευθεία είναι παράλληλη με μια άλλη, τότε θα χρησιμοποιούμε αυτά εδώ για να βρίσκουμε το λάμδα μας. Πάμε να δούμε την εφαρμογή όμως για να δούμε πώς δουλεύουν όλα αυτά. Εδώ πέρα μας λέει, έχουμε παράμετρο, μας λέει να βρείτε για ποιες τιμές του α οι ευθείες ε1 και ε2 θέλουν να είναι παράλληλες. Θέλω δηλαδή να ισχύει ότι είναι παράλληλες. Να θυμίσουμε βέβαια εδώ ότι όταν έχουμε μία εξίσωση της μορφής ψήσεων κάτι επί χ συν κάτι ακόμα, δηλαδή όταν έχουμε αυτήν εδώ τη μορφή, τότε ο συντελεστής διεύθυνσης αυτής της ευθείας είναι πάντα ο συντελεστής του χ. Πολύ σημαντικό αυτό, δηλαδή αν έχετε τη μορφή ψήσεων 2χ συν 1, τότε ο συντελεστής διεύθυνσης αυτής της ευθείας είναι το 2. Έτσι, αυτό που βρίσκεται δηλαδή μπροστά από το χ είναι ο συντελεστής διεύθυνσης της ευθείας μου. Άρα βλέποντας αυτές εδώ τις ευθείες μου, καταλαβαίνουμε ότι ε1 έχει συντελεστή διεύθυνσης το α τετράγωνο συν 3α, ενώ η δεύτερη μου έχει συντελεστεί το α συν 8. Επειδή λοιπόν αυτές οι δύο ευθείες θέλουν να είναι παράλληλες, σύμφωνα με αυτό που έγραψα προηγουμένως, σημαίνει ότι τα λάμδα τους θα πρέπει να είναι ίσα. Μέσα λοιπόν από αυτή τη σχέση θα βγάλω και το α. Πόσο είναι το α. Τα γράφω λοιπόν όλα αυτά που είπαμε. Λάμδα της ε1 είναι το α τετράγωνο συν 3α. Εάν η σχέση σας δεν είναι λυμμένη ως προς ψ, δηλαδή δεν είναι της μορφής ψήσεων α χ συν β, τότε θα την φτιάχνετε. Για παράδειγμα, μπορεί εμένα η εξίσωσή μου να δίνεται έτσι. Τότε θα λύνω προς ψ, δηλαδή θα πηγαίνω το β από την άλλη και θα έχω α χ συν β, και τότε θα κάθομαι και θα βλέπω ποιο είναι μπροστά από το χ. Άρα πρέπει να είναι λυμένη ως προς ψ, δηλαδή η εξίσωσή μου, για να μπορώ να βρω το συντελεστή της διεύθυνσης. Εδώ βλέπω ότι είναι έτοιμα, κάτι επί χ συν κάτι, κάτι επί χ συν κάτι, άρα μπορώ λοιπόν να πω ότι το λάμδα της ε1 είναι α τετράγωνο συν 3α, ενώ το λάμδα της ε2 είναι α συν 8. Επειδή λοιπόν ε1 είναι παράλληλη με την ε2, αυτό θέλω να ισχύει, σημαίνει ότι τα λάμδα τους θα πρέπει να είναι ίσα.
Δηλαδή τι πρέπει να ισχύει, ότι το α τετράγωνο συν 3α θα πρέπει να ισούται με α συν 8. Άρα λοιπόν τι έχω να λύσω εδώ, μία εξίσωση, τα πάω όλα στο πρώτο μέλος, α τετράγωνο συν 3α μείον α μείον 8 να μου κάνει το 0, άρα α τετράγωνο συν 2α μείον 8 να μου κάνει το 0, μία δευτεροβάθμια εξίσωση η οποία λύνεται με διακρίνουσα, είναι εύκολο να το βρείτε. Από εδώ θα βγάλω ότι το α είναι 2, μία λύση, ή το α θα ισούται με μείον 4, δεύτερη λύση. Άρα για α ίσον 2 ή α ίσον μείον 4 έχω ότι αυτές οι δύο ευθείες είναι παράλληλες. Και έτσι ολοκληρώθηκε το πρώτο μου ερώτημα. Δεν είχε κάτι το ιδιαίτερο εδώ, αρκεί να θυμάστε αυτό εδώ, ότι οι δύο ευθείες οι οποίες είναι παράλληλες έχουν ίσους συντελεστές διεύθυνσης. Πάμε να δούμε το δεύτερο ερώτημα. Μισό λεπτό λίγο να το βάλω σε νέα διαφάνεια. Στο δεύτερο ερώτημα μας λέει ότι θέλουμε οι ευθείες να είναι κάθετες. Πρώτα απ' όλα να ξεκινήσουμε να δούμε πάλι ποιο είναι οι συντελεστές διεύθυνσης. Προσοχή λίγο εδώ. Στην πρώτη είναι εύκολο να το διαπιστώσετε ότι ο συντελεστής διεύθυνσης είναι α συν 1 εδώ πέρα. Στη δεύτερη όμως λίγο να το προχωρήσουμε, να το δω λίγο καλύτερα. Αυτό γράφεται σαν α μείον 3 επί χ τέταρτα συν το 13 τέταρτα, δηλαδή έσπασα ουσιαστικά αυτά εδώ, τα έκανα δύο ομώνυμα, να το, και είναι α-3 επί χ προς 4 συν 13 προς τέταρτα, γιατί αυτά αν τα ενώσω μαζί, γίνεται όλο μαζί τέταρτα και όλο τον αριθμητή με τον αριθμητή. Άρα ποιος είναι ο συντελεστής διεύθυνσης εδώ της δεύτερης ευθείας μου, είναι το α-3 προς 4. Τα γράφω λοιπόν αυτά. Λάμδα της ε3 σας είπα είναι εύκολο, είναι ο συντελεστής του χ. Λάμδα του ε4 είναι το α-3 τέταρτα. Αφού λοιπόν έχω βρει τους συντελεστές διεύθυνσης, τι θέλω οι ευθείες μου να είναι κάθετες. Άρα ε1 κάθετο με την ε2 σημαίνει ότι όχι ε1, με συγχωρείτε, ε3 με την ε4 θέλω να είναι κάθετες. Άρα αυτό σημαίνει ότι οι συντελεστές διεύθυνσης, το γινόμενό τους θα πρέπει να μου κάνει μείον 1. Αντικαθιστώ, το ε3 έχει συντελεστή διεύθυνσης α συν 1. Το άλλο είναι α μείον 3 τέταρτα, να κάνει μείον 1. Κάνω τη χιαστή μου, κάνω δηλαδή γινόμενο δύο κλασμάτων, ας το κάνω αναλυτικά για να το δείτε. Αυτό θα γίνει α συν 1 επί το α μείον 3, 1 επί 4, 4, ίσον με μείον 1. Κάνω τη χιαστή μου τώρα και θα έχω α συν 1 επί α μείον 3 να μου κάνει μείον 4. Προχωράω λοιπόν, κάνω την επιμεριστική, δηλαδή ζευγαράκια, βγάζω τις παρενθέσεις δηλαδή, και θα έχω α τετράγωνο συν α τετράγωνο εδώ, μείον 3α συν α μείον 3. Προχωράω λοιπόν τις πράξεις μου, αυτό θέλω να μου κάνει μείον 4. Οπότε από εδώ θα έχω α τετράγωνο μείον 3 συν α μου κάνει μείον 2. Και αν πάω το μείον 4 πάω τα αριστερά θα γίνει 4 μείον 3 που μου κάνει 1. Αυτό βέβαια μπορείτε να το λύσετε είτε με διακρίνουσα ή μπορείτε να σκεφτείτε, να το παρατηρήσετε ότι είναι μια ταυτότητα. Είναι η α μείον 1 και όλο το τετράγωνο να μου κάνει 0. Πότε μια δύναμη μου κάνει 0, όταν η βάση μου κάνει 0, δηλαδή όταν το α μείον 1 μου κάνει 0, δηλαδή όταν το α ισούται με το 1. Αν το προχωρούσατε με διακρίνουσα, πάλι το ίδιο πράγμα θα βγάζατε, ότι το α είναι ίσο με το 1. Άρα τι κάναμε εδώ. Χρησιμοποιήσαμε πάλι να βρούμε τους συντελεστές διεύθυνσης της ε3 και της ε4 και εδώ αξιοποιήσαμε τη συνθήκη της καθετότητας δύο ευθειών που μου λέει ότι δύο ευθείες είναι κάθετες μεταξύ τους όταν το γινόμενό τους βγάζει μείον 1. Προσεκτικά τις πράξεις και πλέον έναν άγνωστο είχα το α και τον βρήκα. Ότι το α είναι ίσο με το 1. Πολύ έτσι ενδιαφέρουσα αυτή η εφαρμογή που στηρίζεται στη συνθήκη καθετότητας και στις παραλληλίες δύο ευθειών, πότε δηλαδή δύο ευθείες είναι παράλληλες ή είναι κάθετες σε σχέση με το συντελεστή τους διεύθυνσης. Πολύ σημαντικό.
Πάμε να περάσουμε στην επόμενη εφαρμογή. Μία εφαρμογή η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική. Αξίζει δηλαδή εδώ να βάλουμε ένα αστεράκι στη συγκεκριμένη, γιατί συνδυάζει την έβρεση μιας εξίσωση μιας ευθείας με κάθε φορά διαφορετικό λάμδα. Δηλαδή, έχουμε πει λοιπόν στα προηγούμενα μας μαθήματα ότι για να βρούμε την εξίσωση μιας ευθείας, αφού είναι η εξίσωση ψ μείον ψ0 ίσον με λάμδα επί χ μείον χ0, ότι εγώ θα χρειάζομαι πάντα να βρίσκω ένα σημείο από το οποίο να διέρχεται και επίσης χρειάζομαι να βρίσκω και το λάμδα μου. Εάν έχω λάμδα και έχω και το σημείο από το οποίο διέρχεται, έχω τελειώσει. Όπως θα παρατηρήσετε σε αυτήν εδώ την άσκηση, σε αυτήν εδώ την εφαρμογή, σε κάθε ένα ερώτημα θα πρέπει να βρω άλλη ευθεία. Σε κάθε μια περίπτωση μου λέει από πού διέρχεται. Στην πρώτη περίπτωση διέρχεται από αυτό, στη δεύτερη διέρχεται από αυτό, στην τρίτη διέρχεται από το γ, στην τέταρτη διέρχεται από το δ και στην τελευταία διέρχεται από το ε. Άρα για κάθε μία από αυτές τις περιπτώσεις ξέρω το σημείο από το οποίο διέρχεται. Άρα ξέρω το χ0 μου, ψ0 μου. Το ξέρω. Το μόνο που αλλάζει σε αυτήν εδώ την άσκηση είναι τα λάμδα μου. Θα βρίσκω δηλαδή διαφορετικό λάμδα για κάθε μία περίπτωση, αναλόγως τι μου λέει. Όπως βλέπετε εδώ, μία φορά μου λέει να είναι παράλληλη, μία φορά μου λέει να είναι κάθετη, μία φορά μου λέει να σχηματίζει γωνία, άρα εδώ θα παίξω με τα λάμδα. Δηλαδή, όταν μια ευθεία είναι παράλληλη με μία άλλη, σημαίνει ότι τα λάμδα τους είναι ίσα. Όταν μια ευθεία είναι κάθετη με μία άλλη, σημαίνει ότι το γινόμενο των λάμδαν τους θα βγάζει -1. Όταν μια ευθεία σχηματίζει γωνία ω με τον άξονα χιχιτόνος, σημαίνει ότι θα χρησιμοποιώ τον τύπο του λάμδα που λέει ότι είναι η εφαπτωμένη της γωνίας ω. Άρα σε κάθε μία περίπτωση θα δείτε ότι θα δουλεύω με διαφορετική προσέγγιση του λάμδα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε να δούμε πώς θα ασχοληθούμε με αυτήν. Ξεκινάμε το πρώτο. Πρώτα απ' όλα ξεκινάμε και λέμε την εξίσωσή μας τι μορφή θα έχει. Η εξίσωση λοιπόν της ευθείας έχει μορφή ψ μείον ψ0 ίσον με λάμδα επί χ μείον χ0. Αυτή λοιπόν είναι η εξίσωση που έχουμε μάθει. Εφόσον η ευθεία αυτή που ψάχνουμε θέλουμε να διέρχεται από το σημείο 2,1, αυτό σημαίνει ότι θα βάλουμε όπου χ0 και ψ0 το 2 και το -1. Λοιπόν, εφόσον διέρχεται από το σημείο α2,1, άρα η εξίσωση της ευθείας γίνεται. Αντικαθιστώ λοιπόν όπου ψ0 το -1 και όπου χ0 το 2. Άρα θα έχω ψ μείον το -1, δηλαδή ψ συν 1, θα ισούται με λάμδα επί το χ μείον το 2. Νάτι λοιπόν η εξίσωσή μου της ευθείας, μένει μόνο να βρω το λάμδα. Έχω το σημείο μου λοιπόν, άρα μένει να βρω το λάμδα. Το λάμδα πώς θα το βρω? Από την υπόλοιπη εκφώνηση που λέει ότι θέλω η ευθεία μου, άρα η εξίσωση της ευθείας ας πούμε ότι την ονομάζουμε ε, την ευθεία για να μην μπερδευτούμε. Η ευθεία λοιπόν ε είναι που ψάχνω. Ξέρουμε ότι θέλουμε να είναι παράλληλη στη ζ. Θέλουμε να είναι παράλληλη στη ζ. Όμως γράφουμε λοιπόν εδώ πέρα η ευθεία ε που ψάχνουμε θέλουμε να είναι παράλληλη στη ζ. Άρα από εδώ συνεπάγεται ότι το λάμδα της ε θα πρέπει να ισούται με το λάμδα της ζ. Ναι, αλλά ποιος είναι ο συντελεστής διεύθυνσης της ζ? Είναι πάντα ο συντελεστής του χ. Άρα από εδώ θέλω το λάμδα της ε που ψάχνω να ισούται με το 3. Βρήκα λοιπόν και το συντελεστή διεύθυνσης της ευθείας μου που είναι 3. Άρα η εξίσωσή μου είναι η ψ συν 1 ίσον 3 επί χ μείον 2. Την προχωράω λίγο ακόμα, καλό είναι να λύνουμε ως προς ψ. Άρα ψ συν 1 ίσον 3χ μείον 6, άρα ψ ίσον 3χ μείον 7 και αυτή λοιπόν είναι η ολοκλήρωση του πρώτου ερωτήματος. Αυτή είναι η ευθεία η οποία και μεν είναι παράλληλη στη ζ και διέρχεται και από το σημείο 2,1. Έτσι λειτουργούμε λοιπόν σε αυτού του είδους ασκήσεις. Πάντα θα γράφουμε την εξίσωση που έχει η ευθεία μας,
Θα έχουμε το σημείο από το οποίο διέρχεται, θα το αντικαθιστούμε και στη συνέχεια μας μένει να βρούμε και ένα λάμδα. Τώρα, αν θέλετε εσείς να βρείτε πρώτα το λάμδα και μετά να αντικαταστήσετε όπου χ 0 ψ 0 το σημείο, μπορείτε και αυτό να το κάνετε. Πάντως, για να λύσουμε και να βρούμε μία ευθεία, θα πρέπει να έχουμε ένα λάμδα και ένα σημείο από το οποίο διέρχεται. Αυτή είναι η λογική πίσω από τις ασκήσεις αυτές. Πάμε να συνεχίσουμε με το δεύτερο ερώτημα. Στο δεύτερο ερώτημά μας λέει να βρούμε πάλι μια εξίσωση ευθείας, δηλαδή ψάχνουμε πάλι μια ε, η οποία όμως να διέρχεται από το σημείο β, αλλά να είναι κάθετη σε μια άλλη ευθεία. Πάλι λοιπόν θα ξεκινήσω και θα πω ότι η εξίσωση της ευθείας θα έχει μορφή, ας να ονομάσουμε πάλι οπότε είναι ας πούμε η ψ μείον ψ 0 ίσον με λάμδα επί το να βάλουμε εδώ για να μην μπερδευτούμε, λάμδα επί χ μείον χ 0. Βέβαια καλό είναι να βάζουμε εδώ πέρα το λάμδα με δείκτη για να ξέρουμε ότι αναφερόμαστε στην προηγουμένως δεν το έβαλα, εδώ δηλαδή θεωρείται ότι είναι της έτσι, οπότε για να μην υπάρχει σύγχυση και εδώ, γιατί μπλέκουν πάρα πολλές ευθείες εδώ πέρα, οπότε είναι αυτή η εξίσωσή μας. Επειδή διέρχεται από το β, θα γίνεται, πώς θα γίνεται η εξίσωσή μου, ψ μείον το μείον 5, δηλαδή ψ συν 5, να ισούται με το λάμδα της ε επί χ μείον 3. Νάτι λοιπόν η εξίσωσή μου της ευθείας μου, χωρίς όμως να έχω βρει το λάμδα μου. Άρα το μόνο που μένει είναι να βρω την ευθεία μου, το λάμδα, συγγνώμη. Εντάξει. Πώς θα το βρω όμως? Θα το βρω όμως, ξέρω ότι ε θέλω να είναι κάθετη στην ήτα. Τι συντελεστή έχει διεύθυνση αυτή εδώ η ευθεία μου? Σύμφωνα με το προηγούμενο παράδειγμα που κάναμε, αν σπάσετε αυτά τα δύο, δηλαδή αν τα γράψετε χ δεύτερα συν 3, ο συντελεστής διεύθυνσης της ήτα είναι το 1 δεύτερο. Άρα αυτό τι σημαίνει εδώ? Ότι λάμδα ε επί λάμδα της ήτα πρέπει να βγάζει μείον 1. Τα αντικαθιστώ, το λάμδα ε το ψάχνω, το λάμδα της ήτα είπαμε μόλις τώρα ότι είναι 1 δεύτερο, και θέλω λοιπόν αυτό το γινόμενο να μου κάνει μείον 1. Αυτό είναι εύκολο, μια χιαστή κάνετε και από εδώ θα βγάλετε ότι το λάμδα της ε είναι μείον 2. Άρα, ποια είναι η εξίσωση της ευθείας μου? Είναι η ψ συν 5 ίσον με μείον 2 επί χ μείον 3. Προχωράω λίγο, κάνω την επιμεριστική. Άρα ψ συν 5 ίσον με μείον 2 χ συν 6. Λύνω και ως προς ψ, άρα η ψ ίσον 2 χ συν 1. Νάτι λοιπόν η εξίσωση του δεύτερου ερωτήματός μου. Αυτή λοιπόν είναι η ευθεία μου, η οποία διέρχεται από το β, δηλαδή το 3,5 και μάλιστα είναι είναι κάθετη στην ήτα. Έτσι. Συνθήκη καθετότητας, συνθήκη παραλληλίας μέχρι στιγμής, τίποτα άλλο. Πάμε να δούμε το επόμενο μας ερώτημα, το Γ. Στο Γ λοιπόν μας λέει πάλι να βρούμε μία εξίσωση ευθείας. Δεν θα ξαναγράψω τα προηγούμενα για να μην χάσουμε χρόνο. Εννοείται πως ξεκινάτε και λέτε ότι η εξίσωση της ευθείας μου θα έχει αυτή τη μορφή, έτσι, θα έχει εξίσωση. Οπότε γράφω απευθείας ψ μείον ψ 0 ίσον με λάμδα ε επί χ μείον χ 0. Επειδή όμως γνωρίζω ότι διέρχεται από το σημείο μείον 2,3, θα γίνεται ψ μείον 3 ίσον λάμδα της ε επί χ μείον το μείον 2, άρα χ συν 2. Νάτι λοιπόν η εξίσωσή μου. Και το μόνο που μένει να βρω το λάμδα της ε. Τι μου λέει όμως? Ότι σχηματίζει η γωνία 135 μοίρες. Άρα όταν βλέπετε εσείς στις ασκήσεις σας ότι δουλεύουμε με μοίρες, δουλεύουμε με γωνία, θα χρησιμοποιείτε τον τύπο ότι το λάμδα, ο συντελεστής διεύθυνσης, δεν είναι παρά η εφαπτωμένη αυτής της γωνίας. Άρα αν εγώ γνωρίζω ότι είναι εφαπτωμένη το 135, που τη γνωρίζω, που είναι μείον 1, απευθείας έχω βγάλει το συντελεστή διεύθυνσης. Συνεπώς, άρα ψ μείον 3 θα ισούται με μείον 1 επί χ συν 2.
Προχωράω λίγο τις σχέσεις μου, ψ μείον 3 ίσον με μείον χ μείον 2, λύνω και ως προς ψ, άρα το ψ θα είναι μείον χ, πήγε από την άλλη το 3, 3 μείον 2, συν 1. Νάτι λοιπόν η εξίσωση της ευθείας μου, ολοκληρώθηκε και το τρίτο ερώτημα, είναι λοιπόν η εξίσωση της ευθείας μου η οποία διέρχεται από το γ, δηλαδή από το μείον 2,3 και σχηματίζει γωνία 135 μοιρών με τον άξονα χ. Άρα βλέπετε πώς λειτουργεί η έβρεση του λάμδα. Εάν έχω παράλληλες ευθείες θα αξιοποιώ ότι οι συντελεστές διεύθυνσης είναι ίσοι. Εάν έχω καθετότητα θα αξιοποιώ ότι το γινόμενό τους κάνει μείον 1. Ενώ αν έχω γωνία που σχηματίζει με τον άξονα χ θα χρησιμοποιώ τον τύπο με την εφαπτωμένη. Τον πρώτο ορισμό που δώσαμε. Πάμε να συνεχίσουμε με το δέλτα ερώτημα. Στο δέλτα ερώτημα μας λέει ότι πάλι να διέρχεται από ένα σημείο και να είναι παράλληλη τώρα όχι σε μια ευθεία αλλά σε ένα διάνυσμα. Αυτό δεν έχει κάποια διαφορά με τα προηγούμενα. Είπαμε λοιπόν ότι μια ευθεία αν είναι παράλληλη με ένα διάνυσμα, ο συντελεστής διεύθυνσης της ευθείας θα είναι ίσος με το συντελεστή διεύθυνσης του διανύσματος. Δεν αλλάζει κάτι εδώ, έτσι. Οπότε ξεκινάω πάλι, δεν τα γράφω αναλυτικά. Σύμφωνα με το πρώτο και το δεύτερο ερώτημα, γράφω ότι η εξίσωση της ευθείας μου ε θα έχει τη μορφή, έτσι. Άρα η ε θα είναι ψ μείον ψ0 ίσον με λάμδα ε επί χ μείον χ0. Επειδή όμως η ευθεία μου αυτή διέρχεται από το δέλτα, άρα θα έχω ότι χ0 ψ0 είναι το 3 και το 7. Άρα ψ μείον 7 ίσον λάμδα ε επί χ μείον 3. Νάτι λοιπόν η εξίσωση της ευθείας μου. χ-3 σωστά. Και τι έχουμε εδώ πέρα, ότι η ευθεία η ε θέλω να είναι παράλληλη στο διάνυσμα α. Τώρα έχουμε διάνυσμα, προσοχή. Άρα το λάμδα της ε θα ισούται με το λάμδα του διανύσματος. Πώς όμως εγώ βρίσκω ένα λάμδα του διανύσματος, το συντελεστή διεύθυνσης, λάμδα ενός διανύσματος είναι πάντα το ψ προς χ. Είναι δηλαδή το ψ στις συντεταγμένες προς το χ. Άρα από εδώ πέρα θα διαιρέσω το 8 δια του 2 που κάνει 4. Άρα το λάμδα της ευθείας μου θα είναι ίσο με το 4. Τα έχω όλα. Άρα ψ-7 θα ισούται με 4 επί χ-3. Προχωράω λοιπόν τις σχέσεις μου. Ψ-7 ίσον 4χ μείον το 12. Πάω το 7 από την άλλη. Και έτσι θα έχω ότι είναι 4χ μείον. Είναι μείον 12 συν 7, άρα μείον 5. Νάτι λοιπόν και η εξίσωσή μου που ζητούσα. Έτσι δεν είναι κάτι το δύσκολο, αρκεί να θυμάστε τις συνθήκες που είπαμε προηγουμένως με την παραλληλία, την καθετότητα και με τα διανύσματα. Τίποτα το δύσκολο. Να δούμε και το τελευταίο. Σε αυτήν εδώ λοιπόν όμως την άσκηση θέλει λίγο προσοχή, γιατί αυτό το 0 που έχω εδώ πέρα, δηλαδή στην τεταγμένη μου έτσι στο διάνυσμα, μπορεί να μου δημιουργήσει πρόβλημα. Γιατί αν πάρετε το συντελεστή διεύθυνσης του β, θα είναι ψ προς χ, δηλαδή 0 προς 3, δηλαδή να κάνει 0. Οπότε είμαστε μια χαρά εδώ. Επειδή θέλω να είναι κάθετα, αυτό σημαίνει ότι αφού η ε θέλω να είναι κάθετη με το β, αυτό σημαίνει ότι το λάμδα της ε επί το λάμδα της β θέλω να μου κάνει μείον 1. Το οποίο αυτό καταλαβαίνετε ότι δεν γίνεται, γιατί το λάμδα του β βγαίνει 0. Οπότε έχετε λάμδα ε επί 0 να σας κάνει μείον 1. Που αυτό δεν γίνεται. Δεν μπορώ δηλαδή να έχω 0 επί κάτι να μου κάνει μείον 1 και φυσικά δεν μπορώ και στα δύο μέλη να διαιρέσω. Αυτό απαγορεύεται. Άρα εδώ υπάρχει πιο σύντομος δρόμος για να βρούμε την εξίσωσή μας. Θέλει λίγο προσοχή μόνο. Θέλει λίγο προσοχή. Προσέξτε λίγο. Το διάνυσμα αυτό έχει ουσιαστικά ψ ίσον με το 0. Αφού είναι ουσιαστικά παράλληλο στον άξονα χ τόνος χ. Δηλαδή το 3,0 καταλαβαίνετε ότι είναι παράλληλο στον άξονα χ τόνος χ. Άρα ας κάνω ένα σχήμα λίγο, γιατί εδώ λίγο μπορώ να σας μπερδέψω. Λοιπόν, άρα έχω ένα διάνυσμα το οποίο είναι παράλληλο στον χ τόνος. Παράλληλο στον χ τόνος. Σκεφτείτε δηλαδή ότι είναι κάπως έτσι.
Εντάξει, είναι παράλληλο στον χ-γειτόνος. Το βάλα πάνω βέβαια, αλλά δεν με πειράζει καθόλου. Είναι παράλληλο στον χ-γειτόνος. Εμείς τι θέλουμε? Η ευθεία μας να είναι κάθετη σε αυτό το διάνυσμα. Η ευθεία, δηλαδή πείτε ας πούμε ότι αυτή είναι η ευθεία μου, θέλω να είναι κάθετη. Ας το κάνω με αυτό. Θέλω να είναι κάθετη. Να τη ευθεία μου, να είναι κάθετη στο διάνυσμά μου. Άρα τι συμπέρασμα βγάζω? Ότι αφού η ευθεία μου θέλω να είναι κάθετη στο διάνυσμά μου, που το διάνυσμά μου είναι παράλληλο στον χ-γειτόνος, σημαίνει ότι η ευθεία μου θα είναι κάθετη στον χ-γειτόνος. Η ευθεία μου θα είναι κάθετη στο χ-γειτόνος. Άρα η ευθεία μου θα είναι κάθετη στον χ-τόνος χ. Ναι, αλλά τι εξίσωση έχει μια ευθεία η οποία είναι πάντα κάθετη στο χ-γειτόνος? Χ ίσον χ0. Οπότε, να το χ0, το 4 είναι. Άρα χωρίς πολλά, η χ ίσον 4 είναι η ζητούμενη μου ευθεία. Προσοχή, αν προχωρήσετε και το κάνετε ψ-0 ίσον με λάμδα επί χ-χ0, στην αρχή δεν θα σας φανεί κάτι το περίεργο, επειδή όμως θα βγάλετε ότι ο συντελεστής διεύθυνσης του β σας βγαίνει 0, αυτό σημαίνει ότι το διάνυσμα είναι παράλληλο στο χ-γειτόνος. Το έχουμε πει έτσι, όταν ο συντελεστής διεύθυνσης βγαίνει 0, τότε είναι παράλληλο στο χ-γειτόνος. Συνεπώς, αν πηγαίνατε να κάνετε το γινόμενο της ε με το διάνυσμα, το συντελεστή διεύθυνση του διανύσματος να σας κάνει -1, θα είχατε πρόβλημα. Άρα μπορείτε να το πάτε πιο safe ουσιαστικά. Να πείτε, αφού ο συντελεστής διεύθυνσης του διανύσματος βγαίνει 0, σημαίνει ότι το διάνυσμά μου είναι παράλληλο στον χ-γειτόνος. Και αφού εγώ ζητάω μια ευθεία να είναι κάθετη στο διάνυσμα, σημαίνει ότι η ευθεία μου απλά θα είναι κάθετη στον χ-γειτόνος. Και αφού η ευθεία μου, που είναι μια κατακόρυφη, μια κάθετη, στον χ-γειτόνος έχει εξίσωση χ ίσον χ0, το έχω το σημείο, το χ0 είναι 4, άρα είναι η εξίσωση χ ίσον 4. Μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα εφαρμογή που τα συνδυάζει όλα, συνδυάζει πρώτα απ' όλα την εξίσωση της ευθείας σε συνδυασμό με την συνθήκη παραλληλίας, της καθετότητας, την εφαπτωμένη βάζει μέσα στο παιχνίδι που είδαμε πρώτο ορισμό, παράλληλα με ένα διάνυσμα, άρα χρειαζόμαστε και χρειαζόμαστε δηλαδή πώς βρίσκουμε συντελεστή διεύθυνσης μιας ουσιαστικά ενός διανύσματος, καθετότητα, ειδικά το τελευταίο έχει αποκτάει πολύ περισσότερο ενδιαφέρον, να σκεφτείτε δηλαδή γεωμετρικά το πώς έχει το σχήμα για να καταλάβετε ότι η ευθεία είναι κάθετη στον χ-γειτόνος. Πολύ ενδιαφέρουσα εφαρμογή και την ολοκληρώσαμε. Και περνάμε στην επόμενη μας εφαρμογή, η οποία θα είναι και η τελευταία μας για το σημερινό βίντεο. Η επόμενη εφαρμογή έχει να κάνει με το πότε τρία σημεία είναι συνευθειακά. Να θυμίσω λίγο στα διανύσματα τι είχαμε πει, για να δείξουμε ότι τρία σημεία είναι συνευθειακά. Θυμάστε, παίρναμε δύο διανύσματα τα οποία είχαν κοινό γράμμα. Ή ας πούμε αβ, βγ ή αβγ, βγ, κοινά γράμματα, έτσι, κοινά γράμματα, και δείχναμε ότι αυτά τι είναι? Παράλληλα. Άρα αφού λοιπόν ήταν παράλληλα και επειδή το β ήταν κοινό, σημαίνει ότι αναγκαστικά είναι συνευθειακά. Κάτι αντίστοιχο θα δούμε εδώ πέρα. Θα προσπαθήσουμε να βρούμε δηλαδή ευθείες ουσιαστικά αβ, όχι εξισώσεις, με τα λάμδα θα δουλέψουμε μόνο, μην ανησυχείτε στην παρούσα φάση. Δηλαδή θα πάω και θα δουλέψω με την ευθεία αβ και θα δουλέψω και με την ευθεία βγ. Δείτε πώς θα το κάνουμε. Αυτό βέβαια αποτελεί και άσκηση του βιβλίου. Λοιπόν, δείτε τι θα κάνω για να δείξω ότι δύο ευθείες, ότι είναι παράλληλες ουσιαστικά θα δείξω. Έτσι, δείτε τώρα πώς το κάνω. Λοιπόν, για αρχή παίρνω το λάμδα του αβ. Θα βρείτε δηλαδή συντελεστές διεύθυνσης ευθειών που να έχουν κοινά γράμματα. Δηλαδή λάμδα αβ και λάμδα βγ. Βλέπετε έχω κοινό το β. Γνωρίζω ότι μπορώ να υπολογίσω από τη στιγμή που έχω τις τεταγμένες τα λάμδα τους. Είναι το ψβ μείον ψα. Ας το γράψω αναλυτικά. Προς χβ μείον χα. Κάνω τις αντικαταστάσεις μου, το κάνω λίγο σύντομα. Θα σας βγει ένα εδώ. Και το ίδιο με κάτω. Ψ γ μείον ψβ. Προς χ γ μείον χβ. Κάντε και εδώ τις αντικαταστάσεις και θα σας βγει και αυτό ένα. Τι συμπέρασμα έχω βγάλει από εδώ? Αφού το λάμδα αβ είναι ίσο με το λάμδα της βγ, αφού οι συντελεστές δηλαδή διεύθυνσης είναι ίσοι, τι συμπέρασμα βγάζω για τις ευθείες? Ότι αβ είναι παράλληλη με τη βγ. Δηλαδή έχω δύο ευθείες
οι οποίες είναι παράλληλες. Ναι, αλλά το β είναι κοινό. Δηλαδή είναι παράλληλες και έχουν κοινό σημείο το β. Άρα η αβ είναι παράλληλη με τη βγ και επειδή το β είναι κοινό, άρα ποιο είναι το συμπέρασμά μου? Ταυτίζονται. Οι ευθείες μου ταυτίζονται. Η μία πέφτει πάνω στην άλλη. Άρα τι συμπέρασμα βγάζω? Ότι το α, το β και το γ είναι συνευθειακά. Δηλαδή έδειξα δύο ευθείες οι οποίες είναι παράλληλες, δηλαδή αβ και η βγ είναι παράλληλες και επειδή έχουν κοινό σημείο ταυτίζονται. Έτσι, οπότε αναγκαστικά όλα είναι σε μία ευθεία τα σημεία μου. Άρα ένας τρόπος για να δείξετε ότι οι τρία σημεία είναι συνευθειακά είναι να πάρετε το συντελεστή διεύθυνσης της αβ και της βγ ή της αβ και της αγ, κοινό γράμμα πρέπει να έχετε, έτσι, αυτό είναι που πρέπει να τονίσω. Οπότε έχουμε λοιπόν ότι οι συντελεστές διεύθυνσης βγαίνουν ίσοι, άρα έδειξα ότι οι ευθείες μου είναι παράλληλες και επειδή το β είναι κοινό, αναγκαστικά η μία ευθεία ταυτίζεται με την άλλη. Οπότε όλα είναι πάνω σε μια ευθεία, είναι συνευθειακά. Υπάρχει βέβαια και ένας δεύτερος τρόπος που μπορούμε να δείξουμε εδώ πέρα ότι τρία σημεία είναι συνευθειακά. Το άλλος τρόπος, αν θέλετε να τον έχετε υπόψη σας, είναι ο εξής. Άλλος τρόπος, η άσκηση έχει τελειώσει, έτσι, πάει η εφαρμογή, απλά ένας εναλλακτικός τρόπος. Δείτε λοιπόν τι θα κάνουμε. Βρίσκουμε την εξίσωση της αβ. Έτσι. Ξέρετε πώς βρίσκουμε εξίσωση μιας ευθείας, έτσι. Βρίσκουμε συντελεστή διεύθυνση, θα είναι ψ μείον ψα, ίσον λάμδα της αβ επί χ μείον χα. Το α το έχετε, το λάμδα το αβ μπορείτε να το υπολογίσετε. Έτσι από εδώ θα βρείτε ότι η εξίσωση της ευθείας σας είναι αυτή εδώ. Άρα εγώ τι βρήκα? Βρήκα την εξίσωση της αβ. Δηλαδή που περνάει από το α και από το β. Επειδή εγώ θέλω να εκεί πάνω να ανήκει και το γ, π.χ. εδώ ή και εδώ που θέλετε, έτσι, π.χ. θέλω να ανήκει και το γ, θα πάω απλά να εξετάσω το γ, οι συντεταγμένες του γ επαληθεύουν αυτή την εξίσωση. Αν την επαληθεύουν, σημαίνει ότι το γ ανήκει πάνω στην ευθεία μου. Άρα αναγκαστικά είναι συνευθειακά. Αυτό θα κάνω ουσιαστικά εδώ πέρα. Άρα, ο ένας τρόπος είναι να δουλέψετε με τα λάμδα κοινών ουσιαστικά γραμμάτων, έτσι, συντελεστές διεύθυνσης κοινών γραμμάτων, και το άλλο είναι να βρείτε μια ευθεία με τα δύο γράμματα, αβ, και να ελέγξετε το τρίτο σημείο εάν ανήκει στην ευθεία σας. Θα μπορούσατε κάποιος να πει: εγώ δεν θέλω το αβ, να πάρω το αβ, να πάρω την εξίσωση αβ. Φυσικά. Μπορείτε να πάρετε την εξίσωση της ευθείας αβ και να ελέγξετε αν το β ανήκει πάνω σε αυτήν. Οπότε βρήκα την αβ και εξετάζουμε αν το γ ανήκει στην ευθεία αυτή που μόλις βρήκα, στην αβ. Για δείτε, το γ έχει συντεταγμένες, να σας θυμίσω λίγο, -1,-3. Άρα για βάλτε όπου σε αυτήν εδώ, όπου ψ το -3 και όπου χ το -1. -3 δηλαδή μου κάνει -1-2. Μου κάνει. Δηλαδή -3 είναι ίσο με το -3. Ισχύει δηλαδή, προφανώς. Άρα το γ ανήκει στην αβ. Δηλαδή όπως πήρα πριν την ευθεία μου αβ, όπως είδατε, έδειξα ότι πέρα από το αβ ανήκει και το γ πάνω σε αυτήν την ευθεία. Άρα όλα μαζί ανήκουν στην ίδια ευθεία. Άρα είναι συνευθειακά. Είτε με τον έναν τρόπο το κάνετε, είτε με τον άλλον τρόπο, προφανώς θα βγάλετε το ίδιο αποτέλεσμα. Και εδώ ολοκληρώθηκε και η τελευταία μας εφαρμογή για σήμερα και φτάσαμε και στο τέλος αυτού του βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο μπορείτε να κάνετε ένα like και εγγραφή στο κανάλι μου αν σας ενδιαφέρει το υλικό το οποίο ανεβάζω και θέλετε να λαμβάνετε πρώτη ενημέρωση για κάθε φορά που ανεβάζω το βίντεο, εγγραφή συν το καμπανάκι. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο μας βίντεο που θα είναι και το τελευταίο όσον αφορά τις ενότητας της ευθείας για να προχωρήσουμε παρακάτω. Μέχρι τότε εύχομαι σε όλους και όλες να είστε καλά.